Γεια σας! Εγώ είμαι η Διάννα και αυτή είναι η Χαρά. Και σήμερα θα κάνουμε βίντεο για Γιάουρη και Γιούρη, αλλά και για πολύ άσχετα πράγματα. Λοιπόν, βλέπετε όλοι ότι έρχεται το καλοκαίρι, ήλιος και εξετάσεις. Ναι, και εξετάσεις. Ναι. Too bad. Λοιπόν, το ξέρω ότι δεν ξέρετε τι σημαίνει Γιάουρη και Γιούρη και σας το λέω Περισσότεροι. Λοιπόν, θέλω κάτι να πω πρώτα. Φέι και Λουίζα. Lovely guys. Ναι. Λοιπόν, Γιάουρη, τι είναι Χαρά? Λοιπόν, το Γιάουρη είναι γκέι βασικά. Όχι πολύ ανώμαλα, υπάρχουν και πολύ ανώμαλα. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα ανώμαλα, προσωπικά. Η Ντιάννα από εδώ δεν μπορεί να βλέπει ούτε Γιάουρη ούτε Γιούρη, γιατί δεν είναι τόσο ανώμαλη. Γιούρη είναι λεσβίες. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να ζήσω χωρίς Γιάουρη, παιδιά, γελιώνω, είναι φανταστικό. Γιατί πρώτα απ' όλα έχει πολλά μανάρια. Το αγαπημένο μου ship στα Γιάουρη είναι Αγιακάνε, Χιντεκάνε. Από creepypasta δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο. Και δεν μου αρέσει πολύ το Γιάουρη creepypasta. Από Homestuck μου αρέσει πάρα πολύ το Gamcar. Και όλους τους χαρακτήρες του Free, του Άνι, μεταξύ τους είπαν πάρα πολύ, ειδικά Μακοχάρου και Ρινχάρου και Σουχάρου και Σουρίν. Το Γιούρη δεν μου αρέσει πάρα πολύ, αλλά εντάξει, παλεύεται. Είναι λεσβίες. Γενικά, οι γκέι και οι λεσβίες είναι απλώς άνθρωποι που έχουν διαφορετικά σεξουαλικά ενδιαφέροντα. No hate. Ακριβώς, δηλαδή δεν καταλαβαίνω γιατί κάποιοι είναι τόσο κομπλεξικοί και έχουν κάτι εναντίον τους. Αυτοί το διάλεξαν. Δεν σε πειράζουν εσένα από αυτό. Εσύ γιατί είσαι στον κόσμο σου. Ναι, ρε φίλε. Τώρα στην Ελλάδα νομίζω γίνεται να παντρευτούν μαζί. Δεν ξέρω. Σε άλλες χώρες γίνεται νομίζω. Αφήστε μας comment από κάτω να σε ποιες και αν γίνεται και εδώ στην Ελλάδα, γιατί δεν είμαστε σίγουροι, παιδιά. Και πριν γίνουν comment, διάφορα comment και βλαγίες, εγώ και η Χαρά όχι, δεν είμαστε λεσβίες, θα στο λέμε από τώρα. Λοιπόν, ειδικά εγώ τώρα 500.000 άτομα από Άννη και τα λοιπά που δεν υπάρχουν. Σταμάτα! Υπάρχουν. Από ό,τι καταλάβετε, εγώ και η Χαρά είμαστε διαφορετικοί χαρακτήρες εντελώς. Δεν πειράζει. Θέλουμε να σας πούμε και ακόμα ένα πράγμα, παιδιά. Για το editing και τα λοιπά. Τραβάμε το τηλέφωνο της Διάννας με το κινητό. Και είμαστε αρχάριες. Πολύ αρχάριες. Πολύ αρχάριες. Π.χ. αυτή την απόφαση να κάνουμε κανάλι στο YouTube την πήραμε μια μέρα. Σαν πλάκα. Δεν θα κάνουμε βίντεο στο YouTube. Σαν πλάκα την κάναμε και αυτό βγήκε. Ναι, και μη μας κρίνετε, δεν έχω ότι δεν έχω καλό φωτισμό και τέτοια και τα λοιπά, γιατί θέλουμε απλώς επιμελία να σας κάνουμε να γελάσετε. Αυτό. Και στο μέλλον αν μπορέσουμε να έχουμε, ξέρω εγώ, εξοπλισμό και τα λοιπά. Και αυτά. Γιατί και τώρα αν δείτε πώς βγάζουμε βίντεο θα τρελαθείτε. Έχουμε βάλει μια στίβα βιβλία πάνω από το τραπεζάκι της Χαράς. Και κάνουμε βίντεο μπροστά στην ντουλάπα της Χαράς που έχει διάφορες ζωγραφιές. Slenderman! Ναι. Δηλαδή καταλαβαίνετε πως αρχάριες παίζει να είμαστε. Είμαστε λίγο έλεος, αλλά δεν πειράζει. Ναι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για αυτήν την εβδομάδα. Άμα σας άρεσε κάντε μας like και κάντε μας subscribe αν θέλετε στο κουμπάκι το κόκκινο κάτω. Λοιπόν, για το editing μην κάνετε σχόλια επειδή θα προσπαθήσουμε για πρώτη φορά σήμερα να κάνουμε editing. Θα γελάσετε για ένα χρόνο. Αυτό. Γεια!